Νάκο, ξύπνα. Έλα, είναι μέρα πια. Εσύ είσαι? Εγώ. Πότε ήρθες? Τώρα μόλις. Γιατί? Ξέχασες? Τι να ξεχάσω? Αυτά που είπαμε χτες. Λοιπόν, ήρθα να σε πάρω, τα έχω κανονίσει όλα. Όλα? Όλα. Λοιπόν, θα πάμε να μείνουμε σε κάποιο ξενοδοχείο κοντά στην Αθήνα χωρίς να το ξέρει κανείς. Έχω κανονίσει να σε δουν και γιατροί. Αγάπη μου, πρέπει να γίνεις καλά. Πρέπει να βγεις από αυτόν τον εφιάλτη που ζεις. Σταμάτα να σκοτώνεις πια τον εαυτό σου. Είπες γιατροί? Ναι, οι καλύτεροι που υπάρχουν. Και την ανάγκη, αν χρειαστεί, θα πάμε και στο εξωτερικό. Ελβετία, Αμερική, δεν υπάρχει πια κανένα πρόβλημα. Τι γιατροί? Αυτοί που χρειάζονται. Σε ρώτησα τι γιατροί! Μα γιατί κάνεις έτσι? Μα σε τρομάζει η λέξη, για ηλίθιο με περνάς, μήπως τα ξέρω! Γιατί δεν μου λες ψυχίατροι! Γιατροί για άρρωστους! Να σε παρακαλώ. Τους ξέρω καλά. Και καλά να είσαι, αυτοί σε κάνουν χειρότερα. Αρχίζουν με χαμόγελα, σε ξαπλώνουνε και νομίζουν ότι είσαι ένα πειραματόζωο. Σου λέω θα γίνεις καλά, ενώ από μέσα τους έχουν ξεγράψει. Αργός θάνατος. Είσαι τελειωμένος, καταλαβαίνεις? Νάκο, ηρέμησε. Υπήρχε περίπτωση να αφήσω εγώ να σου κάνουν κάτι τέτοιο? Ποια πληρώνει θα πούνε? Η κόρη του Άρχου. Ωραία να τη μαδίσουμε, έχει πάρα πολλά λεφτά. Και εγώ θα είμαι η κλώσσα που θα κάνει το χρυσό ταυγό. Και ξέρεις με ποιο τρόπο? Πρέπει να το μάθεις γιατί εσύ τα πληρώνεις. Εσύ τα πληρώνεις και εγώ θα είμαι κλεισμένος μέσα στο άσπρο δωμάτιο. Έχεις υπόψη σου τα άσπρα δωμάτια για τους τρελούς? 4 τουβάρια να κρεβάτι στην άκρη και ένα παράθυρο εκεί ψηλά για να μην μπορείς να φύγεις. Και συνέχεια θεραπεία. Από το πρωί μέχρι το βράδυ θεραπεία συνέχεια. Ένας αργός θάνατος, καταλαβαίνεις? Αυτός είναι ο τρόπος. Αυτή είναι η αγάπη σου, έτσι λες ότι με αγαπάς. Έτσι πες μου! Δεν είναι όλα τα ψυχιατρικά ιδρύματα το ίδιο. Όχι όλα! Εσύ δεν είσαι τρελός. Θέλω να γίνεις καλά, εντάξει? Αν δεν σε αγαπούσα, αν δεν ενδιαφερόμουν για σένα, υπήρχαν πολύ πιο απλές λύσεις, πολύ πιο εύκολες. Θα εξαφανιζόμουν, θα διαφορούσα. Δεν μου ζήτησες εσύ βοήθεια. Εγώ ήρθα κοντά σου. Τι σημαίνει αυτό? Τι άλλο μπορεί να σημαίνει εκτός από το ότι σ' αγαπάω? Όχι. Κανένας δεν με αγαπάει. Κανένας. Μόνο ο αδερφός μου ο Στάθης, μόνο αυτός με αγαπάει. Μόνο σε αυτόν αισθάνομαι ασφάλεια, σιγουριά. Αυτός είναι καλός. Είναι δυνατός, γερός. Αυτός με σπούδασε. Μόνο αυτόν αγαπάω. Μόνο το Στάθη, τον αδερφό μου. Κανέναν άλλον δεν εμπιστεύομαι. Κανέναν. Και αν μάθαινε... Τι είπες? Αν μάθαινε ποιος είσαι, θα σ' αγαπούσα ακόμα? Είσαι με κάτω τώρα, τι θες να πεις? Κάτι σε ρώτησα, γιατί δεν απαντάς? Σταμάτα σου είπα. Σταμάτα, μην με βασανίζεις. Αν ήξερε ο Στάθης πως αυτός ο δράκος που κυνηγάει με τόση μανία και τόσο μίσος θα συνέχιζε να σ' αγαπάει? Θα ήταν τόσο καλός μαζί σου? Όχι! Θα τρελαινότανε, θα φώναζε, αλλά τελικά θα σε έριχνε μέσα στη φυλακή, θα σε σκότωνε. Εγώ, αγάπη μου, ξέρω ποιος είσαι και κάθομαι εδώ. Εγώ δεν σε φοβάμαι. Δεν φωνάζω συνέχεια ότι είσαι παρανοϊκός. Θέλω να γίνεις καλά. Θέλω να βγει αυτός ο δαίμονας από μέσα σου, σε παρακαλώ. Να πάμε να φύγουμε όσο είναι ακόμα καιρός. Πιστέψου μου τη ζωή σου και στορκίζομαι. Θα σε κάνω καλά. Θα σε κάνω. Άκουσέ με. Θα ήθελα να με αφήσεις για λίγο να σκεφτώ. Ξέρω ότι αν δεν σε ακούσω, κάθε μέρα θα γίνω μόνο και χειρότερα. Κάθε μέρα θα κάνω ένα βήμα ακόμη περισσότερο στην κόλαση. Και μια μέρα θα με βρούνε σαν το σκυλί, σκοτωμένο έξω στο δρόμο. Σε παρακαλώ, άφησε με λίγο να σκεφτώ. Πήγαινε και περίμενε μες στα μάξι σου. Κι εγώ θα έρθω. Σε παρακαλώ. Εντάξει, σας περιμένω. Όμως να ξέρεις ότι κάθε λεπτό που αργείς είναι ένας χρόνος από τη ζωή σου. Και από τη ζωή μου. Σε περιμένω στο μάξι. Συμβαίνει τίποτα με το Στάθη? Άφησε το Στάθη και πες μου τι συμβαίνει με σένα. Τι να συμβαίνει με μένα, γι' αυτό πήρες εσύ πρωί-πρωί τους δρόμους?
Δηλαδή, αγάπη, τι περισσότερο πρέπει να συμβαίνει? Αφήνεις αυτόν τον άνθρωπο που σ' αγαπάει για να κυνηγήσεις τι? Ένα όνειρο νεκρό προπολού? Αφήνεις τον Χριστόφωνο για να γυρίσεις κοντά στο Μάχο? Πες μου, είναι αλήθεια αυτή η τρέλα? Σε ρωτάω, δεν ήσουν ευτυχισμένη? Είπα εγώ ποτέ ότι δεν ήμουνα? Τότε τι πας να κάνεις? Αφήνεις την ευτυχία σου για να γυρίσεις πού? Στην περιπέτεια? Στην ανασφάλεια? Στο Μάχο που σου γέμισε τη ζωή ανασφάλεια, ταπείνωση, απογοήτευση? Και αυτό γιατί, αγάπη? Γιατί σου έβαλε το μαχαίρι στο λαιμό. Ή μένεις μαζί του ή πουλάει τάχα την κλινική και χάνεται. Ώρα του καλή λοιπόν. Να φύγει, να σ' αφήσει και σαν στην ησυχία σου. Έχεις και εσύ δικαίωμα να ζήσεις κάποτε ευτυχισμένη. Έχω άδικο? Όταν τελειώσεις θα σου απαντήσω. Ωραία, τελείωσα. Τι έχεις να μου πεις? Έχω να σου πω, Μαριάννα μου, πως αν έβλεπα διαφορετικά τα πράγματα θα ήταν και διαφορετική η ζωή μου. Αλλά εγώ δεν είμαι από τους ανθρώπους που σκέφτονται μόνο τον εαυτό τους. Είμαι από τους άλλους. Από τους άλλους που μένουν στην άλλη μεριά του λόγου και σκέφτονται περισσότερο τους άλλους και πολύ πολύ λιγότερο τον εαυτό τους. Εντάξει, αλλά ως πότε αυτή η τρέλα? Έλα ντε. Κάθε τόσο κάνω κι εγώ την ίδια ερώτηση στον εαυτό μου. Ως πότε θα θυσιάζεσαι για τους άλλους? Ως πότε? Νάκο! Το ξανασκέφτηκα. Το πρόβλημα είναι δικό μου και δεν θέλω να το μοιραστώ με κανέναν. Και προπαντός με αυτούς που με αγαπάνε. Το κρατάω για τον εαυτό μου. Φύγε σε παρακαλώ και μην ενδιαφερθείς ξανά για ένα σκυλί του που κάποια νύχτα θα το σκοτώσουν και θα το πετάξουν στο πιο κοντινό χαντάκι. Δεν αξίζει να μ' αγαπάς. Δεν αξίζει ούτε καν να με λυπάσαι ή να με περιφρονείς. Εγώ γεννήθηκα με ένα σταυρό στην πλάτη. Είμαι σταυρωμένος πάνω στο ίδιο μου το κορμί. Η καταδίκη μου είναι χαραγμένη πάνω στην άρρωστη σάρκα μου. Και η κόλαση, η χειρότερη του κόσμου, είναι χτισμένη μέσα στο τρελό μυαλό μου. Φύγε μακριά μου. Ξέχνα με. Είσαι πολύ νέα. Πολύ όμορφη. Και πολύ καλή για να θάψεις τη ζωή σου σε ένα τόσο μεγάλο και άγριο αδιέξοδο. Νάκος. Ξέρεις κάτι Μαριάννα, όταν προσπαθείς να δώσεις μια γνώμη στον άλλον, το πιο εύκολο πράγμα. Όλοι μπορούμε να τη δώσουμε. Αυτός που δεν μπορεί να βγει από το δίλημμα, είναι αυτός που έχει το πρόβλημα. Αυτός που πρέπει να εκφράσει τη γνώμη για τον εαυτό του τον ίδιο. Μα τι μου λες τώρα? Ότι αγαπάς και τους δύο? Εκεί θα το ρίξουμε τώρα στις διχασμένες προσωπικότητες? Είναι δικαιολογία αυτή? Δεν ψάχνω για καμιά δικαιολογία. Καμία. Δεν θέλω να πικράνω τον Χριστόφορο. Ναι.
Αλλά δεν θέλω να ρίξω και το μάχο στην καταστροφή. Τον αγαπάς ακόμα, έτσι? Γιατί δεν το λες? Γιατί δεν το λέω. Το σκέφτηκα πολύ όλες αυτές τις μέρες. Και πού κατέληξες? Κατέληξα ότι όταν περνάει η αγάπη μένει κάτι πολύ πιο δυνατό. Η αφοσίωση. Ξέρεις, Μαριάννα, η αγάπη είναι σαν ένα κύμα. Έρχεται, φεύγει και αφήνει πίσω της τη στοργή. Η στοργή είναι ένα γλυκό συναίσθημα που σου κρατάει συντροφιά τις ώρες μοναξιά σου. Εγώ έτσι στηρίχτηκα όλο εκείνο τον καιρό που ήμουν μόνη μου. Για αυτή τη στοργή που ένιωθα, για αυτό το άστατο παιδί, για αυτό το άστατο παιδί που μου δημιουργούσε προβλήματα, το μάχο. Σκέψου. Οι άνθρωποι που θυσιάζονται για τους άλλους είναι ωραίοι. Οι άνθρωποι όμως που θυσιάζουν τους άλλους για τους εαυτούς τους είναι κανίβαλοι. Γι' αυτό μην επιστρέφεις. Μην επιστρέφεις στη ζούγκλα που σου είχε κάνει εκείνο στη ζωή και που θα στην ξανακάνει αν γυρίσεις κοντά του. Αγαπή, γύρνα στον άντρα σου. Τι τρέχει? Για σήκω λίγο εσύ. Δεν παρέθηκες να μαράς? Την κατάλληλη στιγμή και δεν μου είχαν τελειώσει τα δικά μου. Και δεν είχα μία. Σε πιάσε να βγαίνεις? Σου είπε κανένας λαμπράκο ότι το παίζω ευγενικός? Και να μου το λέγανε, δεν το πίστευα. Τι έγινε ξαφνικά, σε τροπιάς? Αρρώστησες και έγινες καλός? Θέλω να πούμε δύο κουβέντες. Μια και οι παρτίδες μεταξύ μας τελειώσανε. Αύριο τραβάς για τον ανακριτή. Για κάτι που δεν έχω κάνει, έτσι. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου να σου φωνάζω ότι δεν είμαι ο Δράκος. Εντάξει, βρέστα με εκείνον. Για μένα είσαι. Όλα το βεβαιώνω. Να κάνω λάθος αποκλείεται. Επειδή στο αυτή μαλακισμένη που δεν με έχει δει ούτε στον ύπνο της. Το κακό είναι ότι σε είδε στο ξύπνιο της. Αλλά δεν ήρθε γι' αυτό. Για άλλο ήρθα. Για να ακούσω δηλαδή. Θέλω να βγάλεις κάθε ιδέα από το αριστημένο σου μυαλό. Ότι τόσο καιρό εδώ μέσα έχεις να κάνεις με ένα παρανοϊκό. Σου φέρθηκα άγρια. Βάρβαρα και παράνομα. Σε έκανα μπαόλο στο ξύλο παρότι το απαγορεύουν και ο κανονισμός και η δημοκρατία. Και αύριο θα σου κόσουν 10 μικρόφωνα στο στόμα, θα τους πεις ότι σου άλλαξα τον αδόξαστο. Και θα έχεις δίκιο σε αυτό το σημείο. Για ένα πράγμα να είσαι σίγουρος. Το πρώτο πράγμα που θα ζητήσω αύριο είναι να με εξετάσει ιατροδικαστής. Να είμαστε σύμφωνοι σε αυτό. Αν μπορέσω να σου δώσω να τα φας τα καλόνια σου, θα το κάνω. Κάνε ό,τι σου γουστάρει. Αλλά δεν πρόκειται να βρεις άκρη. Το σύστημα είναι πολύ μεγάλος κύκλοπας για να πέσει επειδή θα το σπρώξεις εσύ. Και εγώ, Λαμπράκο, είμαι ένα μικρό εξάρτημα από αυτό το σύστημα. Άλλωστε, εγώ έκανα τη δουλειά μου. Και να ξέρεις κάτι. Ακόμα και το χειρότερο κτήνος, όταν το χτυπάω και πονάει εκείνο μία, εγώ πονάω 10. Ακριβώς γιατί με αναγκάζει να γίνομαι και εγώ κτήνος και να αισθάνομαι έτσι. Γιατί εκείνο, βλέπεις, είναι κτήνος επειδή το θέλει να είναι. Ενώ εγώ γίνομαι κτήνος επειδή με αναγκάζει να γίνομαι. Τι βρίσκεις όμως όταν σου ανάβουν τα ευαίσθητα γλουμπάκια, έτσι? Χτυπάς, αδικείς, αλλά υποφέρεις. Λοιπόν, μπάτσε, να σου πω το ερώτροποδιακό ανέκδοτο της χρονιάς. Που όταν τα ακούγαμε στην τηλεόραση ψοφάγαμε από τα γέλια. Είναι αυτό που έλεγε ρεκλάμα ότι κάτω από κάθε στολή υπάρχει και ένας... Καλά, εντάξει. Ήθελα να πω, κάτω από κάθε στολή υπάρχει και ένας άνθρωπος. Έτσι δεν έλεγε? Ναι ρε καθήκη. Έτσι έλεγε. Εντάξει, Ηλέκτρα. Καλύτερα να πηγαίνεις. Θα τα πω εγώ στο Στάθη. Θα τα πω με τρόπο. Να μην τον φορτώνουμε περισσότερο. Αρκετά τραβάει. Περιμένεις κανέναν? Ο Νάκος? Ο Νάκος έχει κλειδί. Λείπει 2 μέρες και ελπίζω να λείψει για πάντα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ζητώ τον Νάκο. Είναι εδώ. Τον Νάκο? Ξέρετε ποια είμαι. Νομίζω. Δεν χρειάζεται να συστηθούμε. Ναι, είσαι η Ξένια, η κόρη του κυριάρχου. Δεν βλεπόμαστε για πρώτη φορά. Τι συμβαίνει? Είναι μεγάλη ανάγκη να δω τον Νάκο. Ξέρω ότι μένει εδώ.
Είναι στο σπίτι αυτή τη στιγμή? Όχι, λείπει 2 μέρες. Ξέρετε πώς να το βρω? Σας είπε? Όχι, αλλά και να ήξερα δεν θα σου έλεγα. Τι δουλειά έχεις με τον Άκο? Πού τον ξέρεις? Αυτό δεν θα σας το πω. Σας παρακαλώ, όμως πέστε μου πού μπορώ να τον βρω. Γιατί ρωτάς? Από πού τον ξέρεις εσύ? Εκτός αν... Εκτός τι? Φοβάστε μήπως με βίασε και εμένα? Μήπως μου έκανε και εμένα ό,τι κάνει στις άλλες γυναίκες? Μήπως φοβάστε ότι θα πάω να τον καταδώσω στην αστυνομία? Τρελάθηκες. Καταλαβαίνεις τι λες? Πολύ καλύτερα από ό,τι νομίζετε. Δηλαδή τι θέλεις να πεις? Θέλω να πω ότι τα ξέρω όλα. Ποιος είναι, τι κάνει. Ξέρω ότι ο μικρός αδερφός είναι ο Δράκος με τη χακή κουκούλα. Μα αυτός πιάστηκε. Όχι, δεν πιάστηκε. Είναι ελεύθερος και το ξέρετε πολύ καλά. Εσύ που το ξέρεις? Σας είπα, μου το είπε μόνος του. Γιατί, για να αυτοκτονήσει? Γιατί είμαι ο μόνος άνθρωπος. Το μόνο κορίτσι στον κόσμο που ο Νάκος δεν θα πείραζε ποτέ. Τον αγαπάω και μ' αγαπάει. Πέστε μου που μπορώ να τον βρω πριν είναι αργά. Δηλαδή, πότε θα είναι Σπινισάρχου? Όταν καταλάβει ότι όλοι το φοβούνται και το μισούν. Όταν δει πως κανείς δεν τον αγαπάει. Και καρφώσει στη φλέβα του καμιά διπλή δόση ηρωίνης και πάει άκλαυτος. Γιατί αυτός, εντάξει, κάνει το κακό γιατί είναι άρρωστος, είναι τρελός. Εσείς οι δυο όμως είσαστε δικοί του άνθρωποι. Γιατί τον μισείτε? Γιατί του κάνετε τόσο κακό? Γιατί δεν του φέρεστε με λίγη ανθρωπιά? Είστε κι οι δύο παρανοϊκές. Μπάτσα να σου προσφέρω ένα τα τσιγάρα σου. Όχι, αυτά στάψα για ενθύμιο. Είναι αυτό που λέει ενθύμιο από την όμορφη κτηνοδία, έτσι. Αυτός είσαι. Για να καταλάβεις αύριο όταν θα κάτσεις μπροστά στον ανακριτή και θα βάλεις το βρωμόχερό σου στο Ευαγγέλιο, ότι αυτός που σε έστειλε εκεί να πληρώσεις δεν ήταν κανένας παρανοϊκός σαν και σένα. Ήταν ένας απλός ανθρωπάκος που κάτω από τη στολή του έρχονται ώρες που έχει το κουράγιο να κλαίει σαν μικρό παιδί όταν του πήγε κάποιος το μαχαίρι στην καρδιά. Και να σου πω και κάτι άλλο. Κάθε φορά που σε χτυπούσα ένιωθα άρρωστος, βρώμικος, απέσιος. Αλλά πάει έληξε. Ευτυχώς καθάρισα μαζί σου. Οι λογαριασμοί μας κλείσανε. Από εδώ και μπρος, ό,τι πει η δικαιοσύνη. Μπάτσε, δεν φύγεις από αυτή την τρύπα, μπορώ να σου πω 2 κουβέντες. Λέγε. Κοίτα να δεις, βλάκας δεν είμαι. Ξέρω ότι όσο και αν προσπαθήσω, δεν πρόκειται να αλλάξεις γνώμη. Είσαι κεφαλαγύριστο. Και καλά κάνεις δηλαδή, στο κάτω-κάτω αυτή είναι η δουλειά σου. Έπειτα, αν δεν είχες λίγο στόχο στο μυαλό, δεν θα γινώσουν αστιφύλακας. Θα γινώσουν κανένας βιομήχανος, κανένας τραπεζίτης, κανένας εφοπλιστής. Άντε και κανένας υπουργός, άμα σου λείπει λιγότερο. Έλα, τελείωνε! Ξέρεις, το λέγει και ο γέρος μου, θα σχολιάστον ότι η αλήθεια είναι σαν το λάδι. Το φέρνει και τελικά βγαίνει στην επιφάνεια. Το καταλαβαίνω τον πόνο σου και την αγωνία σου. Ξέρω ότι δεν βλέπεις τίποτα μπροστά σου, ότι έχεις κατεβάσει τα ρολά. Όμως θα έρθει κάποια στιγμή που θα μου πεις συγγνώμη ρε φίλε, σε έθεψα ζωντανό από λάθος. Και εγώ θα σου πω εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Και αυτό όχι γιατί γουστάρω τους μπάτσους, αλλά γιατί σήμερα ήρθες και μου έδωσες ένα τσιγάρο. Γιατί μου μίλησες πιο χαμηλά, σαν άνθρωπος. Σε νιώθω ρε φίλε. Κι αν εσύ μου ευχήθηκες πριν κακή τύχη, εγώ σου εύχομαι να μην με βλέπεις το βράδυ στον ύπνο σου. Να σου φωνάζω είμαι αθώος. Είμαι αθώος. Σας ρωτώ, γιατί δεν του φέρεσαι σαν αδερφές? Γιατί αδερφός σας είναι παρόλα αυτά. Εσείς το μόνο που ξέρετε είναι να το χτυπάτε, να τον βρίζετε, να τον περιφρονείτε, χωρίς να λογαριάζετε ότι είναι άρρωστος. Και το μόνο που χρειάζεται είναι βοήθεια και όχι μίσος. Εσύ δηλαδή είσαι του στρατού της σωτηρίας και ήρθες να μας κατηγορήσεις? Γιατί έχω άδικο? Και βέβαια έχεις άδικο. Εσύ είσαι μια ξένη. Εσύ μπορεί να έχεις αδυναμία στους αρρώστους.
Υπάρχουν κι άλλες έτσι. Ξέρεις όμως εμένα τι μου έχει στοιχήσει ο Νάκος? Ξέρω. Μου τα είπε όλα. Μου είπε πόσο του στοίχησε αυτή η τραγωδία. Πόσο ντράπηκε, πόσο έκλαψε. Πόσες φορές προσπάθησε να βάλει ένα τέρμα σε αυτό το μαρτύριο και δεν μπόρεσε γιατί φοβότανε. Γιατί ο Νάκος είναι άρρωστος και κάθε μέρα χειροτερεύει. Και το μόνο που χρειάζεται είναι γιατρό, ψυχιατρίο, φάρμακα. Τώρα! Όσο είναι ακόμα καιρός. Η μόνη διέξοδος για να γίνει καλά είναι αυτή. Και πρέπει να γίνει καλά. Γι' αυτό βοηθήστε το. Γιατί δεν το βοηθάτε? Εσύ γιατί λες, νεαρή Αγία Φιλοθέη που αγάπησες έναν Δράκο περισσότερο από τις αδελφές του? Ότι το κάνουμε από κακία λοιπόν ή γιατί τον μισούμε? Γιατί είμαστε μαύρες ψυχές και μας αρέσει να κυκλοφορεί τη νύχτα ελεύθερος και να βιάζει αθώες γυναίκες και κοριτσάκια που γυρνάνε από το φροντιστήριο? Γι' αυτό δεν τον βοηθάμε. Γι' αυτό δεν τον τρέχουμε στους γιατρούς. Αυτό φαντάζεσαι? Ότι δεν φωνάζουμε την αστυνομία, το ΕΚΑΒ, το λυσιατρίο, ότι δεν τον δένουμε χειροπόδαρα γιατί δεν θέλουμε να γίνει καλά? Γιατί μας αρέσει. Μας ευχαριστεί, μας γοητεύει όπως γίνεται μες στο ίδιο σπίτι με έναν Δράκο που μπαίνει εδώ μέσα κάθε τόσο κυνηγημένος μέσα στα αίματα και κρύβει μέσα στο σπίτι μας κουκούλες και μαχαίρια. Τι σου περνάει από το μυαλό? Πες μου ότι εγώ η γυναίκα του αδερφού του που με χτύπησε, με έκανε 1000 κομμάτια, που εξαιτίας του έθαψα το παιδί μου αγέννητο, δεν θα έβγαινα στους δρόμους, δεν θα ούριαζα. Αυτός είναι ο Δράκος, πιάστε τον. Αν δεν με κρατούσε ένας φόβος πολύ μεγαλύτερος από το φόβο που μου προκαλεί αυτός ο τρελός. Ποιος φόβος? Ο αδερφός του Στάθης. Άμα μάθει τι τρέχει, θα ξυλώσει τη στολή του μόνος του, θα παραιτηθεί, θα τρελαθεί, θα αυτοκτονήσει. Τον μεγάλωσε ορφανό, σαν μάνα, σαν πατέρας. Και δυστυχώς τον θαυμάζει. Του έχει απίστευτη αδυναμία. Θεωρεί ότι είναι διάνοια, ότι είναι ένας άνθρωπος που του ανήκει το μέλλον. Φοβόμαστε. Τρέμουμε την αλήθεια, καταλαβαίνεις? Γιατί η αλήθεια μπορεί να σκοτώσει πιο πολύ από τον Δράκο.